να κάνει τελευταία δίπλα, τα μπουρδούκλασε και έπεσε κάτω. Κατά τα άλλα, ένας Παναθηναϊκός πάρα λοιπόν, πολύ. Για μισό λεπτό να δούμε τον γκολ. Κοίτα ένα παίχτη του ΠΑΟΚ. Ναι. Λοιπόν, εδώ σε αργή κίνηση μπαίνει ο Καραγκούνης. Κοίτα, πάρτονε. Φεύγει. Φεύγει, ρε, το βλέπεις. Και είναι τρεις, πρόσεξε, από πίσω του πήγε το κοιτάνε. Βρε, ο ένας ήταν μπροστά του. Γυρνάει τον κόλλο και έφυγε. Και στο κέντρο, κοίταξε εκεί πάνω, αντί για να. Γιώργο, κάνε μια επιστροφή. Μια επιστροφή ακόμα και μην το κάνεις σε αργή κίνηση, κάνε το λίγο πιο γρήγορα. Ας φύγει λοιπόν μπροστά ο Καραγκούνης. Πιο γρήγορα λίγο. Πρώτα Μουσλίμοβιτς. Κοίτα. Ωπ, φεύγει. Ποιος παίξεις είναι αυτός. Ποιος παίξεις είναι αυτός. Αυτός μπροστά. Κοίτα. Μπροστά. Ο Βερόν είναι αυτός, δεν ξέρω. Κοίτα. Ο Βερόν είναι δίπλα του, που τρέχει. Αυτό που είναι μπροστά του τώρα, πού είναι μπροστά του. Ο Ήβιτς. Κοίτα πώς θα βγει, κοίτα. Ο Ήβιτς. Χράπ και πέρα πήγε προς δίπλα. Έφυγε ρε. Πήγε να κλείσει την μπάσα, υποτίθεται. Στο Ζιλμπέρτο, μην παίξουν το 1-2. Αλλά δεν είναι τώρα, είναι αμυντική λειτουργία αυτή. Δηλαδή, μερικές φορές κάθομαι και σκέφτομαι ότι το ζήτημα είναι και αυτοί που λένε, αυτοί που περιγράφουν τον αγώνα, να γνωρίζουν λίγο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, πώς ανοίγει έτσι μια άμυνα. Δηλαδή, κάπως εφόσον βλέπει, σχολιάζεις και ένα προσωπικό αγώνα, λίγο ρε παιδί μου, να το βάλεις στο μυαλό σου, να το αλέσεις. Δες το ξανά, ας πούμε. Κοίταξε εδώ, περνάει. Εδώ, βόλτα κάνουμε. Όχι στον Αγία Κοσμά, στην Αλάνα δεν βάζουν. Κανένας δεν μαρκάρει, κανένας.